Χαίρομαι πάρα πολύ έτσι που βλέπω πολύ κόσμο, που βλέπει ακριβώς μια, όχι ελπίδα, δεν θα το λέγα ελπίδα, αλλά ίσως και ένας τρόπος να νοηματοδοτήσουν τον κόσμο με τέτοιον τρόπο, ώστε να απεγκλωβιστούν και ήδη από τα στερεότυπα τους, να αλλάξουν. Και άμα να αλλάξουν και αποδεχτούν ότι είναι θέμα ηλικίας, μπορώ να δώσω κι εγώ την γνώση μου, τη δεξιότητά μου στην κοινωνία διαμέσου των προγραμμάτων, αλλά ταυτόχρονα και εγώ ίδιος να λάβω. Και είναι τούτη η δουλειά μας. Και χαίρομαι ιδιαίτερα προχτές να το αναφέρω, παρόλο που έτσι να φαίνεται ότι περιαυτολογώ, αλλά ήταν ένας ωραίος λόγος. Ίσως μας εκολάκευσε σαν κέντρο, αλλά το ότι δεχτήκαμε ένα σχόλιο του στυλ ότι εντέθηκε το πρόγραμμα, το συγκεκριμένο που σχολιάζουμε, που αλλάζει η ζωή μας. Που μου αλλάξετε τη ζωή, είπε ένας καταρτιζόμενος. Ένας άνθρωπος που μπορεί να είναι 60, 65 και νιώθει ότι ίσως είναι στη δύση της επαγγελματικής του καριέρας, να έρχεται να σου λέει ότι άλλαξες μου τη ζωή μου. Σπουδαίο πράγμα. Δηλαδή, ναι, χρηστικός ο χαρακτήρας, είμαστε μια εταιρεία, έντονη όραμα, θέλουμε το χρήμα μας, θέλουμε οπωσδήποτε να είμαστε βιώσιμοι κερδοφόροι, αλλά η μεγαλύτερη αμοιβή εν τούτα τα σχόλια. Δηλαδή, τούτο το πράγμα κάνεις να θέλεις να δώσεις περισσότερα. Όμως, για να δώσεις, πρέπει να είσαι σε θέση να δεχτείς, να ακούσεις τον άλλον. Τούτο που λέμε πριν, η άτυπη εκπαίδευση. Με ενήλικες που έχουμε να κάνουμε. Ο ενήλικας έχει κρίση, έχει γνώση, έχει απέτηση για να έρθει στο μάθημα.